υλικά που θα χρειαστούμε: ένα ριζόχαρτο, πινέλα, ξύλινη επιφάνεια, κόλλα ντεκουπάζ, αστάρι πράιμερ, μία πλαστική μεμβράνη. Ξεκινάμε απλώνοντας μία στρώση ασταριού σε ξύλινη επιφάνεια. Μία στρώση είναι αρκετή καθώς το ξύλο μας είναι καθαρό και ανεπεξέργαστο, έτοιμο να απορροφήσει το αστάρι και να σταθεροποιηθεί για τον ντεκουπάζ. Ξεχνάτε μετά από κάθε διαδικασία να πλένετε το πινέλο σας ακόμα και με νερό. Αφού στεγνώσει, τοποθετούμε το ριζόχαρτο πάνω στην επιφάνειά μας και το κόβουμε στο σχήμα που θέλουμε. Αφού κόψουμε το ριζόχαρτο, το τοποθετούμε σε μια πλαστική μεμβράνη με το σχέδιο ανάποδα. Με ένα πινέλο βρέχουμε προσεκτικά το ριζόχαρτο, φροντίζουμε να το κάνουμε απαλά ώστε να μαλακώσει το χαρτί χωρίς να σκιστεί ή να ζαρώσει. Στη συνέχεια απλώνουμε ομοιόμορφα μία στρώση κόλλα ντεκουπάζ στην επιφάνειά μας. Αφού απλώσουμε την κόλλα, παίρνουμε τη μεμβράνη με το ριζόχαρτο και την τοποθετούμε πάνω στη ξύλινη επιφάνεια, φροντίζοντας να εφαρμόσει σωστά. Στην ουσία, τοποθετούμε τη μεμβράνη για να μας βοηθήσει να τρίψουμε πιο εύκολα το ριζόχαρτο με τα χέρια μας, χωρίς να το αγγίξουμε κατευθείαν και το χαλάσουμε. Αφού είμαστε ικανοποιημένοι με το αποτέλεσμα, αφαιρούμε τη μεμβράνη. Και στη συνέχεια απλώνουμε μία ομοιόμορφη στρώση κόλλας ντεκουπάζ πάνω από το ριζόχαρτο. Εάν σε κάποιο σημείο υπάρχει φουσκάλα, βάλε λίγη κόλλα στο δάχτυλο σου και τρίψε απαλά το ριζόχαρτο. Πίστεψέ με, το αποτέλεσμα θα είναι καταπληκτικό και δεν θα σε απογοητεύσει. Δεν θα έχει ζάρες ούτε φουσκάλες. Δοκίμασε το κι εσύ και πες μου στα σχόλια αν σε βοήθησε.